Καλησπέρα σας κύριε Μενοφορίδη, τι κάνετε? Καλησπέρα, καλησπέρα, καλά εσείς? Τεχνικός διευθυντής Αναγέννησης Καρδίτσας, δηλαδή Κλάους Αθανασιάδης τώρα στην Αναγέννηση Καρδίτσας σκέφτηκα εγώ. Είναι έτσι ή δεν και είναι? Και πολλοί άλλοι. Και ποιοι άλλοι? Πολλοί παίχτες. Παλιοί, παλιοί, παλιοί λέω, για παλιούς λέω. Εμείς είμαστε και κάποιας ηλικίας. Κουτσιανικούλης, Λαγός, Γιαγκόνη. Είναι παιδιά τα οποία Λαγός στην Ελλάδα και τα ξέρει. Ο Λαγός, ποιος Λαγός, του Ηρακλή και τα λοιπά? Ποιος Λαγός? Του Παναθηναϊκού. Α, του Παναθηναϊκού, τόσο Λαγός. Α, λέω μήπως... Αλλά δεν τους λες παλιούς, 29 χρόνο παιδί, δεν το λες παλιό. Και Βασίλης Κουτσιανικούλης εκεί? Ναι, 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 ναι. Ηλικία ο Βασίλης? 32. Τώρα να ρίξω μια παρεθεσούλα, γιατί μου αρέσουν εμένα αυτά και ξέρω τα συζητάτε κι εσείς. Ο Κουτσιανικούλης στον ΠΑΟΚ γιατί δεν έπιασε? Η ταλεντάρα, η ταλεντάρα εκείνης εποχής, πρόσφατα είναι τώρα, δεν έχει πολλά χρόνια. Γιατί? Εντάξει, να σου πω κάτι, γιατί κάποια στιγμή τα παιδιά πρέπει, αυτό που κάνουμε στο γήπεδο και κάνουν πραγματικά κάτι αξιόλογο, πρέπει να προστατευτεί από ανθρώπους γύρω τους που θα τους δίνουν την επόμενη μέρα τη σωστή. Άμα τους σηκώνουν τα μυαλά πιο πολλοί άνθρωποι που είναι γύρω τους, ναι, μοιραία το, οι παίχτες ξεφεύγουν. Το πολλά. Περιβάλλον, κύριε Μυροφορίδη, το μεγαλύτερο κακό κάνει το συγγενικό ή το οικογενειακό ή το φιλικό? Τι λέει η εμπειρία σας όλα αυτά τα χρόνια σε αυτούς τους παίχτες? Εντάξει, όλα αυτά είναι ένα, να ξέρεις. Ένα, Όλα αυτά είναι ένα, γιατί όταν σε αποθεώνει η ομάδα σου, η οικογένειά σου και οι φίλοι σου, πρέπει κάποιος να σε διαχειριστεί. Και αν δεν μπορείς να διαχειριστείς, ο ίδιος είναι αυτός, έτσι. Ναι. Μοιραία κάποια παιδιά που κάνουν καλή καριέρα, που είχαν άλλες, που είχε ο κόσμος προσδοκίες από αυτούς διαφορετικές. Δεν τις είδε κάποια στιγμή, δεν βγήκαν στο γήπεδο 100%. Βγήκανε μέχρι ένα σημείο ενώ μπορούσαν να βγουν παραπάνω πράγματα, εκεί παίζουν ρόλο πολλά πράγματα. Γι' αυτό παίζουν ρόλο, όπως πολύ σωστά λέτε, γιατί είναι και η ηλικία μικρή, έτσι. Είναι, εντάξει, αγόρια είναι ακόμα. Μικρή, δεν είναι. 20, 22, 23, πολλά, τι είναι. Τα λεφτά πολλά, ναι. Και πρέπει όλο αυτό να, κάπως να παντρευτεί. Κάπως να βρει έναν τρόπο να το κατευθύνει. Όταν είναι τα λεφτά πολλά, είναι και οι προκλήσεις περισσότερες. Δεν είναι. Δηλαδή αρχίσεις και ασχολείσαι με πράγματα που δεν τα ήξερες πριν, δεν πίστευες ότι μπορείς να ασχοληθείς με αυτά τα πράγματα. Ο Κλάους που είναι, γιατί στα παιχνίδια του Παναθηναϊκού τον Κλάους περιμένα να δω. Ο Κλάους είχε ένα θεματάκι, εντάξει, πιστεύω σε λίγες μέρες θα είναι καλό. Εκεί κουμάντο ποιος είναι στην Καρδίτσα, ποιος είναι το αφεντικό? Είναι ένα νέο παιδί, ο Δημήτρης Παπαδημητρίου, το οποίο είναι νέο παιδί. Ναι. Με φιλοδοξία, εντάξει, πρώτη του χρονιά στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο, αλλά νέο παιδί που θέλει να μάθει και νέο παιδί που προσπαθεί για το καλύτερο. Και είναι σημαντικό να μπαίνουν νέοι άνθρωποι και να προσπαθούν και να βγαίνουν νέοι παράγοντες. Αληθινοί παράγοντες. Βέβαια, γιατί τώρα με όλα αυτά που γίνονται το διώχνουμε τους υποψήφιους, να το πω έτσι, επιχειρηματίες, επενδυτές για το ποδόσφαιρο, ακόμα και στις μικρότερες κατηγορίες. Όταν ακούνε, βλέπουν αυτά τα πράγματα, είναι λογικό να γυρνάνε την πλάτη. Το πιο σημαντικό είναι ότι δεν υπάρχει καμία οικονομική ισορροπία σε αυτές τις κατηγορίες. Δηλαδή σε αυτές τις κατηγορίες δεν έχεις έσοδα και πρέπει αποκλειστικά να σηκώνεις ένα βάρος. Mm. Που ή μπορείς ή δεν μπορείς. Ποιος είναι ο στόχος μέσα στο ποδόσφαιρο? Ναι, βέβαια. Γιατί δεν είναι πολλοί αυτοί που μπαίνουν στο ποδόσφαιρο και το αγαπάνε. Γι' αυτό το ποδόσφαιρο μας έχει προβλήματα τα τελευταία χρόνια. Γιατί άλλο είναι να έχεις επιχείρηση και άλλο να αγαπάς την επιχείρησή σου. Σωστό. Θέλω ένα σχόλιο από εσάς για τη χθεσινοβραδινή εξέλιξη, για το τέλος του Μάντζιο από τον Άρη. Είναι μια είδη σημαντική, μιλάμε για μια μεγάλη ομάδα, οπότε έχετε και την εμπειρία κιόλας. Έχετε χιλιόμετρα αρκετά και σε δύσκολες εποχές, σε πιο δύσκολες εποχές τον Άρη εσείς. Θέλω ένα σχόλιο από εσάς για την εξέλιξη αυτή. Εντάξει, τη δεδομένη χρονική στιγμή νομίζω ότι την πληρώνει πάντα ο προπονητής. Αυτό είναι το δεδομένο. Σίγουρα ο Άρης δεν είναι αυτό που έχει στο γήπεδο. Αυτοί οι παίχτες που υπάρχουν στον Άρη δεν έχουν βγάλει αυτό που μπορούν για μένα. Γιατί νομίζω ότι μπορούν να κάνουν πολύ περισσότερα πράγματα. Την πλήρωσε ένας προπονητής, οκ. Okay, το θέμα είναι η επόμενη μέρα που πρέπει να είναι με συγκεκριμένα στάνταρ. Δηλαδή? Γιατί η επόμενη μέρα είναι μέρα εξέλιξης και πρέπει να βάζει τον πύχη ψηλά και να πάρει σε ένα προπονητή προσωπικότητα ο οποίος θα μπορέσει να διαχειριστεί όλη την κατάσταση αυτή. Όταν λέτε με προσωπικότητα, δηλαδή πώς το εννοείτε, πώς το έχετε φτιαγμένο στο μυαλό σας, για να το καταλάβω κι εγώ?
έναν προπονητή ο οποίος όταν μπει στα αποδυτήρια ναι. θα καταλάβουν οι παίχτες ότι κάτι άλλαξε την προηγούμενη μέρα. Γιατί το να φύγει ένας προπονητής που είναι δύο χρόνια, δυόμιση σε μια ομάδα, που έχει πετύχει με αυτά τα πράγματα, που έχει κάνει μια τρομερή πορεία πέρσι. Mm. Ο επόμενος που θα μπει πρέπει χωρίς να προπονήσει να τον σεβαστούν τα αποδυτήρια και όλος ο οργανισμός. Χωρίς να προπονήσει, δεν είναι ανάγκη. Σε ένα παράλληλο σύμπαν, εγώ είμαι ο Θόδωρος Καρυπίδης και εσείς ο Παύλος Μηροφορίδης, ο τεχνικός διευθυντής που ήσασταν βέβαια και στον Άρη. Θέλω να μου βρείτε τον προπονητή. Ποιον θα μου φέρετε, ποιον θα μου προτείνατε? Κοίτα, εγώ έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή ο οργανισμός, θα πήγαινα σε μια λύση ξένου προπονητή. Δεν θα βιαζόμουν να σου πω την αλήθεια να πάρω ένα προπονητή αύριο. Έχει και Άρης Πάου την Κυριακή. Ναι, έχει και επόμενη χρονιά. Αν πάω να βασιστώ ότι έχει ένα μάτι την Κυριακή, θα χάσω πάλι την επόμενη χρονιά. Οπότε πρέπει να δοθεί τόσο σωστή βάση και τόσο έμφαση Εννοείται, εννοείται, συγγνώμη σας διακόπτω, έναν παρθένο στο ελληνικό πρωτάθλημα, εννοείται στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Μπορεί και αυτό. Ή κάποιον μπορεί και αυτό. Ξένο μπορεί που και έχει αυτό. Τι θα διαλέγατε, τι θα επιλέγατε εσείς? Μπορεί και αυτό. Να έπαιρνα έναν ξένο προπονητή, γιατί αυτή τη στιγμή ο Άρης αποτελείται από τους 25 παίχτες, οι 20 είναι ξένοι ποδοσφαιριστές. Ναι. Δηλαδή να πάρω κάποιον Έλληνα προπονητή, που εγώ θα πάνε. Είχα αυτή τη στιγμή την επιλογή, θα πήγαινε να πάρω τον Ουζουνίδη. Τον Μάριο τον Ουζουνίδη, που είναι ένας καλός προπονητής για μένα. Mm. Που πρεσβεύει κάποια πράγματα. Ναι, βέβαια. Δεν ξέρω αυτή τη στιγμή αν είναι αυτό που χρειάζεται ο Άρης. Ή αν είναι αυτό που πρέπει αυτός που θα μπει τώρα να αργήσει 15 μέρες, 20. Δεν είναι κακό στην προκειμένη περίπτωση για να αξιολογήσει αυτός το υπάρχον υλικό και αυτός να ξεκινήσει και να βασίσει την επόμενη χρονιά. Άρα λέτε ότι αυτό που αντιλαμβάνομαι, θα με διορθώσετε αν κάνω λάθος, ότι θα θεωρούσατε εσείς, αν ήσασταν στον οργανισμό, στον Άρη δηλαδή, ότι η χρονιά με τον ένα με τον άλλο τρόπο θεωρείται χαμένη, ας πούμε, να ξεκινήσουμε από τώρα τη δουλειά για την επόμενη. Κάπως έτσι το έχετε στο μυαλό σας? Η χρονιά, όπως δηλαδή, είναι, το προπονητή που θα επιλέξουμε σήμερα, αύριο, ας πούμε, θα είναι αυτός που θα μείνει 100% όποια και είναι η κατάληξη του φετινού πρωταθλήματος. Τη νέα χρονιά. Ακριβώς. Ναι. Δεν γίνεται να πάρεις έναν προπονητή τώρα και να τον κρίνεις για 5 μάτς και να πεις ότι αυτός ο προπονητής πέτυχε ή απέτυχε. Πρέπει να του δώσεις το χρόνο. Πρέπει να τον βάλεις να αξιολογήσει αυτός. Να είναι μια επιλογή δικιά σου τέτοια η οποία θα σε εξελίξει πραγματικά στην ομάδα. Ναι. Γιατί. Ξέρετε, καμιά φορά είναι πολύ περίεργο να παίρνω παίχτες σαν ομάδα, να φέρνω οποιονδήποτε ποδοσφαιριστή. Ναι. Και να του αλλάζω ένα προπονητή και μετά από 6 μήνες να του αλλάζω πάλι τον προπονητή. Τζάμπα τον πήρα τον παίχτη. Ναι. Τζάμπα ήρθε ο παίχτης. Γιατί ο παίχτης κάποια στιγμή καταλαβαίνει ότι εδώ την πληρώνει πάντα ο προπονητής και δεν την πληρώνει ποτέ ο παίχτης. Οπότε. Πάντα, μα είναι εύκολη λύση. Τι, να διώξει 10 παίχτες δηλαδή. Πώς να διώξει 15, δεν γίνεται. Άμα πάρεις έναν προπονητή αυτή τη στιγμή που του δώσει τα κλειδιά, θα έχει το δικαίωμα να διώξει 15 το καλοκαίρι. Οπότε ο ποδοσφαιριστής θα έχει στο μυαλό του αυτό. Άρα για να ολοκληρώσουμε, λέτε ξένος, άθαρτος, κανένα ένσημο στο ελληνικό ποδόσφαιρο, ελληνικό πρωτάθλημα δηλαδή, δυνατός, όχι νεαρός, λίγο μεγαλύτερος σε ηλικία. Ξέρω εγώ, κάπως έτσι το κατάλαβα, αν δεν κάνω λάθος. Και νεαρός, δεν υπάρχει πρόβλημα στο νεαρός. Mm. Το ποδόσφαιρο να εξελίξει. Να μπαίνει σε έναν οργανισμό, να μπαίνει σε μια ομάδα και η ομάδα να νιώθει ότι ήρθε κάποιος που την αλλάζει επίπεδο. Αν δεν βρει κάτι δηλαδή, τέτοιο, η περίπτωση του Λόπεθ που ακούγεται και του κάνετε ακούστηκε, αλλά νομίζω δεν. Του Λόπεθ που ακούγεται, έχετε άποψη για το συγκεκριμένο? Που έχει περάσει από Βόλο, από Ατρόμητο κτλ. Ισπανός. Δεν θα πήγαινα εγώ σε τέτοια λύση. Δεν θα πήγαινατε. Εγώ δεν θα πήγαινα ούτε στον Κάνα, ούτε στον Λόπεθ. Δηλαδή, αν ήταν να πάω στον Κάνα, στον Λόπεθ, θα ήμουν σίγουρα 100%. Να πάω να πάρω ένα προπονητή σαν τον Ουζουνίδη. Σαν τον Ουζουνίδη. Ήρθε αυτή ένας προπονητής τελείως ξένος για αυτό που βλέπουμε. Δηλαδή κάποτε ο Άρης να βγήκαμε σε την Εθνική. Ναι. Πήγε την επόμενη χρονιά και πήρε τον, πώς το λέγανε, τον κύριο που δεν θυμάμαι πώς το λέγανε. Τώρα έχει καταπληκτικό ποδόσφαιρο εμάς. Καταπληκτικό ποδόσφαιρο εμάς. Και εγώ το λέω από τότε. Ότι είδε κάτι καινούργιο η χώρα ποδοσφαιρικά. Είδε άλλη προσέγγιση ποδοσφαίρου, ο οποίος φαγώθηκε γρήγορα έτσι, για τα δεδομένα εκείνης της στιγμής. Δεν έπρεπε να φαγωθεί τόσο γρήγορα για μένα. Ναι. Τώρα κάνω λάθος. Αλλά εκεί είδες ότι αυτός ο άνθρωπος είχε διδάξει κάτι το οποίο το έβλεπε στο γήπεδο. Κατάλαβα τι λέει. Παιδιού, το έβλεπε ότι είναι μια ομάδα που ο προπονητής της είχε βάλει ένα στοιχείο. Κατάλαβα τι λέτε.
Κύριε Μηροφορίδη, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια και καλή. Η προσπάθεια της αναγέννησης φέτος ποια είναι? Ο στόχος ποιος είναι? Η προσπάθεια της αναγέννησης είναι η αξιοπρέπεια πάνω απ' όλα. Ναι. Η μάχη. Ναι. Θα είναι μια ομάδα η οποία εγώ πιστεύω θα είναι μέσα στις πρώτες τρεις ομάδες στην τέλος χρονιάς, ό,τι και να γίνει. Uh-huh. Σίγουρα έχουμε μάτς που μας έχουν πάει πίσω. Έχουμε πολλά παιχνίδια που χρωστάμε σαν ομάδα. Uh-huh. Έχουμε κάνει και δύο γκέλες τώρα τελευταία, ειδικά από χθες με τον Σποτό. Ήταν ένα παιχνίδι που έπρεπε να λήξει 0-10 και έλειξε 0-0. Εντάξει, όλα αυτά είναι το ποδόσφαιρο, ναι, και γι' αυτό είναι και όμορφο. Πιστεύω ότι η ομάδα μας είναι μια ομάδα που έχει πολλά να δώσει. Μάλιστα. Κατά αυτή τη στιγμή νομίζω ότι είναι καλή, είναι πολύ καλή ομάδα. Είναι μέσα στο γήπεδο μια ομάδα η οποία θα την νιώσουν όλοι. Καλή συνέχεια, εύχομαι. Καλή επιτυχία, κύριε Μηροφορίδη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ για το σχόλιο σας. Να είστε καλά.